Κύριε Παπαξιστόπουλε, καλώς ήρθατε. Καλά, κύριε Μελιγκόνη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ που είστε εδώ. Λοιπόν, αύριο είναι οι συναντήσεις του κυρίου Μητσοτάκη με τους πολιτικούς αρχηγούς. Μας τα είπε πριν και ο Κώστας ο Πουλακίδας. Υποθέτω ότι τουλάχιστον σε ό,τι αφορά στον ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει περίπτωση να συμφωνήσετε. Με δεδομένο ότι ο ένας λέει να προσμετράτε η ψήφος των αποδήμων στο εκλογικό αποτέλεσμα, ο άλλος λέει να μην προσμετράτε. Δεν μπορώ να δω ποια μπορεί να είναι η μέση λύση σε όλο αυτό. Αν μου επιτρέπετε, να μιλήσουμε με στοιχεία. Ναι. Θέλω να θυμίσω ότι στη Γαλλία, σε σύνολο 348 γερουσιαστών, μόνο 12 είναι σε αυτή την κατηγορία, όπου οι ομογενείς μπορούν να έχουν δικαίωμα να εκπροσωπούνται. Στην Ιταλία είναι επίσης γύρω στους 12 βουλευτές σε σύνολο 630 και στην Πορτογαλία 4 σε σύνολο 240. Ναι. Τα λέω αυτά γιατί όλες οι προηγουμένες χώρες έχουν αντίστοιχο πρόβλημα, έχουν κόσμο έξω. Είναι αδιανόητο, κύριε Μελιγκόνη, σας το λέω, δηλαδή η λογική το λέει, πιο απλά δεν μπορώ να το πω. Αγαπάμε τους ομογενείς, είναι δικοί μας άνθρωποι, είναι πιο Έλληνες καμιά φορά και από εμάς, να το πούμε αυτό το πράγμα. Αλλά το τι γίνεται με την εφορία, τη φορολογία, τα δημόσια νοσοκομεία κλπ. Στο πετσί μας τα εισπράττουμε εμείς που ζούμε εδώ στη χώρα. Η λύση λοιπόν που είχε προτείνει και ο Γεραπετρίτης, ναι, κρατήστε το αυτό, μπορώ να σας διαβάσω ακριβώς τι έχει πει ο κύριος Γεραπετρίτης όταν δεν ήταν υπουργός, συνενεί για αυτή τη λύση. Βέβαια τώρα σαν υπουργός της κυβέρνησης μπορεί να λέει άλλα, δεν το ξέρω. Θέλω να πω ότι είναι ένα θέμα, ναι, που είναι λυμένο εδώ και δεκαετίες σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου, τουλάχιστον αυτές που είναι ευρωπαϊκές. Εντάξει, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Ας πούμε, στη Γερμανία προσμετράτε στο αποτέλεσμα. Οπότε το ερώτημα είναι γιατί εσείς πάτε με Γαλλία και γιατί η κυβέρνηση πάει με Γερμανία. Εγώ πάντως, η λογική μου, η δικιά μου, η λογική, σας το λέω ευθέως. Ναι. Ένας άνθρωπος που ζει 30 χρόνια στην Αυστραλία. Mm-hmm. Και αγαπάει τη χώρα του και έρχεται για 2-3 φορές στην Ελλάδα και έχει και κανένα οικόπεδο που το υποσκέφτει, ένα σπίτι. Η συμμετοχή του στα κοινά στην Ελλάδα είναι ανύπαρκτη. Δεν πληρώνει φόρους εδώ στην Ελλάδα, δεν κλπ. Η λογική λέει ότι η λύση προτινόμενη για μια εκπροσώπηση σεβαστή σε επίπεδο επικράτειας είναι η πιο λογική. Εγώ νομίζω ότι μπορεί να γίνει μια, ναι, κουβέντα και να βρούμε τη λύση. Δεν υπάρχει θέμα όμως ισότητας ψήφου όταν αυτός ο ίδιος άνθρωπος, αν δώσει 1.400 ευρώ και πάρει το αεροπλάνο από την Αυστραλία και έρθει εδώ, θα ψηφίσει κανονικά στο χωριό του, στην πόλη του, από όπου έφυγε. Ο άνθρωπος μετανάστης. Δεν συζητάω για επιστολική ψήφο. Νομίζω ότι δεν το συζητάει κανείς, ούτε το ΚΚΕ. Αλλά εγώ επί της ουσίας. Η κυβέρνηση πάντως, είχαμε πριν και τον αρμόδιο υφυπουργό εδώ, το συζητάει και το παρασυζητάει. Κοιτάξτε. Μιλάμε για. Τώρα μην κρυβόμαστε, κύριε Μελιγκόν, για αλλίωση αποτελέσματος. Και το κοινάλ πάντως είναι υπέρ της επιστολικής ψήφου. Το ξέρω, γιατί έχει κάποιες συμπάθειες, νομίζει ότι έχει ακόμα αέρισμα στη Γερμανία. Τα ξέρω όλα. Τι εννοείτε. Κάποιοι από παλιά, ναι, ξέρω εγώ και λοιπά, που είχαν μεταναστεύσει, που αγαπάνε. Είχε μια δραστηριότητα τέλος πάντων το Πασόκ, όχι το Κινάλ, στη Δυτική Γερμανία. Και νομίζει ότι κάνει. Κοιτάξτε, δικό του θέμα είναι. Δηλαδή στις οργανώσεις που έφτιαξε ο Άκης Τσοχαντζόπουλος, για που λέτε τώρα για Γερμανία. Εγώ, εσείς, εγώ κακίες δεν λέω, αφήστε τα. Εγώ ρωτήσεις κάνω. Έχει την αίσθηση ότι έχει κάποια δύναμη και νομίζει ότι. Η λογική λέει ότι αυτό το πράγμα είναι αδικό. Δεν μιλάω για αυτούς, ναι, που φύγανε τα τελευταία 7-8 χρόνια, έτσι. Αυτοί όχι μόνο έχουν υποχρέωση να ψηφίσουν και να υπάρχει ισοτιμία στην ψήφο του. Ούτε κατά διάνοια. Και αυτοί τα αεροπλάνο πρέπει να πάρουν. Να δώσουν λεφτά. Είναι άλλη περίπτωση. Εγώ, ναι, πιστεύω ότι για αυτούς θα πρέπει να κάτσουμε να μιλήσουμε. Οι άνθρωποι να ψηφίσουν στα μέρη που ζουν, να μην ξοδευτούν. Καμιά αντίρρηση. Για αυτούς, ναι, νομίζω. Άρα δεν είχε... φωτογραφίζεται το κριτήριο που υπάρχει στη Γερμανία, δεν το ανώτατο όριο απουσίας από τη χώρα. Δεν είμαι ειδικός, κύριε Μελιγκόνη, να σας πω ακριβώς. Πιστεύω πάντως ότι αν επικρατήσει λογική και καλή πρόθεση, ναι, και όχι στο μυαλό μας έχουμε με έναν τρόπο περίεργο να είμαστε παντοδύναμοι, έτσι λέω, ας πούμε, ανθρώπων που φύγανε 30-40 χρόνια, νομίζω ότι μπορεί να βρεθεί λύση. Αυτό το ακούω συνέχεια από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και αναρωτιέμαι γιατί αυτό που λέμε λάθος, αλλά το λέμε ομογένεια, δηλαδή τους αποδήμους που είναι 20-30-40 χρόνια στο εξωτερικό, γιατί τους χαρίζεται στη Νέα Δημοκρατία, αλήθεια. Γιατί όχι, δηλαδή προεξοφλείται ότι αν μπουν στο εκλογικό σώμα δεν θα ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ. Έχω πάρα πολλούς φίλους. Ξαναλέω. Ναι. Δεν σκέφτομαι κομματικά. Ειδικά εγώ δεν σκέφτομαι καθόλου κομματικά. Σκέφτομαι λογικά. Ναι. Και η λογική λέει ότι ένας άνθρωπος που τον αγαπάω. Έχω πολλούς φίλους απόδημους, κυρία Μελιγκόνη, σας το λέω να το ξέρετε. Και αλληλογραφώ, τώρα μην δεν θέλω να πω.
η λογική λέει ότι δεν μπορεί να είναι ισότιμη η ψήφος αυτού του ανθρώπου. Τον αγαπάμε που είναι καλός Έλληνας που έρχεται στην Ελλάδα, με αυτόν που υπομένει από το πρωί στο βράδυ τα βασανιστήρια ενός δημόσιου συστήματος υγείας που κάποιοι θέλουν να τα απαξιώσουν, της εμπορίας, δημοσίων οργανισμών κλπ. Νομίζω ότι αυτό είναι άδικο και δεν έχω να πω τίποτα περισσότερο. Με δεδομένη την δήλωση που μας αποκάλυψε πριν λίγο ο Κώστας Πουλακίδας, μιλάω για τον κύριο Ανδρέα Λοβέρδο, ο οποίος είπε θα εκλέξουμε πρόεδρο Δημοκρατίας. Αυτό πώς το σχολιάζετε πολιτικά? Δεν ξέρω αν ο κύριος Λοβέρδος έχει κάποια πληροφόρηση πιο έτσι έγκυρη από τη δική μου. Σας ρωτώ επειδή το πρώτο πληθυντικό θα εκλέξουμε είναι σαν να ανήκει στο μπλοκ, στην προεδρική πλειοψηφία, όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Προέρχεται από ένα κόμμα ο κύριος Λοβέρδος που έχει γράψει ιστορία, κύριε Μελιγκόνη. Και εγώ αυτή την ιστορία τη σέβομαι. Και εγώ ήμουν μέλος αυτού του κόμματος για πολλά χρόνια. Αλήθεια είναι αυτό? Βέβαια, εγώ δεν τα έχω γράψει στο βιογραφικό μου, γιατί ακούω και εγώ διάφορα. Δικαίωμά του να λέει ό,τι θέλει. Εγώ λέω πάντως ότι είναι ένα θέμα λεπτό. Ξαναλέω ότι εμείς έχουμε σχεδόν δημόσια πει ότι ο Προκόπης ο Παυλόπουλος δεν μας έκανε όλα τα χατήρια, και το ξέρετε ότι δεν μας έκανε όλα τα χατήρια. Λέμε ότι ένας καλός πρόεδρος, ένας πρόεδρος που στάθηκε στο ύψος του και πιστεύω ότι αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία. Αυτή είναι η γνώμη μου. Ο κύριος Λοβέρδος έχει μια άλλη άποψη. Δικαίωμά του. Άρα, όταν ο κύριος Λοβέρδος λέει θα εκλέξουμε, ουσιαστικά προεξοφλεί ότι ο κύριος Μητσοτάκης δεν θα προτείνει την επανεκλογή Παυλόπουλου, ή καταλαβαίνω κάτι λάθος? Ξέρετε πολύ καλά ότι ο ίδιος προσωπικά ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης διαφοροποιήθηκε στην αυτή του Πρόεδρου και μάλιστα το είπε και δημόσια. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει. Πιστεύω ότι όταν κυβερνάς σκέφτεσαι και διαφορετικά. Ο Προκόπης ο Παυλόπουλος είναι εγγύηση για τη χώρα και είναι και προσωπική μου γνώμη. Δεν ξέρω, θέλω να πιστεύω ότι συνεχίζει ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει αυτή τη γνώμη, την έχω εγώ και την έχω χρόνια. Ότι αυτός ο άνθρωπος έχει σταθεί στο ύψος των περιστάσεων, σας λέω ότι μας έχει κάνει τα χατήρια. Δεν πειράζει όμως. Στο τελικό ζήγισμα ένας πολύ ικανός πρόεδρος. Ο κύριος Μητσοτάκης... Και όχι βέβαια 151, κύριε Μελιγκόνη. Ναι. Είναι διασυρμός του θεσμού. Πρόεδρος πρέπει να είναι υπεράνω κομμάτων. Ο κύριος Μητσοτάκης, εντάξει, πάντως και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο αείμνηστος του 90, βγήκε με 153 και δεν τον είπε κανείς κομματάρχη. Όχι, όχι. Και οφείλω να το ομολογήσω ότι ήταν ένας πολύ ικανός πρόεδρος, ο παππούς Καραμανλής, να το λέμε αυτό, καμιά αντίρρηση. Ναι, έγινε. Έγινε έτσι όπως το λέτε. Πάντως, επειδή ο κύριος Μητσοτάκης δεν έχει κρύψει ότι επιθυμία του είναι να μην εφαρμοστεί ούτε στις επόμενες εκλογές η απλή αναλογική, να μην εφαρμοστεί καθόλου. Ναι. Εσείς αποκλείετε το ενδεχόμενο να έχει ξεκινήσει μια υπόγεια διαπραγμάτευση μεταξύ του Πρωθυπουργού και της κυρίας Γεννηματά, που έχει μέσα πρόεδρο Δημοκρατίας, απλή αναλογική, συνταγματική αναθεώρηση, τα πάντα όλα που θα λέγαμε? Δεν είμαι του παρασκηνίου, κύριε Μελιγκόνη, και δεν μπορώ να σας απαντήσω. Εγώ είμαι του προσκηνίου και ό,τι έχω κάνει το κάνω δημόσια και φωναχτά. Ναι. Μπορεί να έχω γίνει συμπαθής ή αντιπαθής, αλλά το παρασκήνιο δεν το ξέρω και δεν με αφορά. Ειλικρινά σας το λέω. Αυτή ωραία είναι η απάντηση. Πάμε λοιπόν στο προσκήνιο. Υπόθεση Νοβάρτης. Ναι. Δεν θα σας ρωτήσω μόνο για τις διαρροές, γιατί αυτό είναι εύκολο, δεν ήταν από το δικό σας κόμμα εξάλλου. Θα σας ρωτήσω όμως το εξής. Μήπως οι προσδοκίες που είχατε καλλιεργήσει ως κυβέρνηση, ως ΣΥΡΙΖΑ, ως αριστερά, ότι τέλος πάντων θα μάθουμε τι έγινε σε αυτή την υπόθεση, ήταν υπερβολικές? Μιλάμε για μια υπόθεση που το θέμα δεν είναι τι τηλέφωνα έπαιρνε ο κ. Παπαγγελόπουλος. Το θέμα είναι ότι υπήρχε φάρμακο που στην Ελβετία ή στη Γαλλία κυκλοφορούσε με 1.100 ευρώ και εδώ έκανε 3.000. Μόνο αυτό? Το Λουσέντης είναι 40 φορές πιο ακριβό από το Αβαστίν. Αφήστε τώρα, επειδή την έζησα 1,5 χρόνο αυτή την ιστορία, θέλω να σας πω τα εξής. Ότι ακούω από το πρωί στο βράδυ και μιλάνε με άνεση φοβερή ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, ο κύριος Λοβέ για κουκουλοφόρους. Από το πρωί στο βράδυ. Ναι. Και θέλω να πω μια κουβέντα γι' αυτό, κύριε Μελιγκόνη, να τελειώνει αυτή η ιστορία οριστικά και μετάκλητα. Ο νόμος για τους προστατευόμενους μάρτυρες ισχύει 17 χρόνια στη χώρα. Ναι. Και αυτοί που τον έχουν ψηφίσει είναι αυτοί που λένε σήμερα ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κουκουλοφόροι. Και θέλω να σας πω ότι το Απρίλιο του 2014 βελτιώθηκε αυτός ο νόμος και με την υπογραφή του κυρίου Μητσοτάκη και με την υπογραφή του κυρίου Άδωνη Γεωργιάδη και πολλών άλλων, του Αβραμόπουλου, του Στουρνάρα και πάει λέγοντας. Τι θέλω να πω γι' αυτό? Σήμερα μάλιστα ο Σπύρος ο Λάμπας, αλλά το ξέρω κι εγώ, ξεκαθάρισε ότι οι δικαστικοί θεωρούν αξιόπιστους αυτούς τους μάρτυρες, τους συγκεκριμένους μάρτυρες. Ναι. Εγώ προκαλώ δημόσια
Αν πράγματι θεωρούν ότι αυτός ο θεσμός είναι λάθος, έχει κουκουλοφόρους, έχει δεν ξέρω τι, γιατί δεν κάνουν μια πρόταση να καταργήσουν αυτό το νόμο, κύριε Μελιγκόνη. Προκαλώ δημόσια να καταργήσουν χτες αυτό το νόμο, τον κατάπτυστο που λένε. Θέλω όμως να σας πω το εξής, για να μιλάμε σοβαρά. Ναι. Δεν υπάρχει χώρα στον πλανήτη σοβαρή που να μην έχει προστατευόμενους μάρτυρες. Ναι. Έτσι εξαρθρώθηκε η Ku Klux Klan, έτσι εξαρθρώθηκε η Ντραγκέτα, έτσι η μαφία, έτσι η Κόζα Νόστρα, για όσους δεν το ξέρουν. Το 89% των περιπτώσεων έχει διελευκανθεί από αυτούς τους μάρτυρες, οι οποίοι βρισκόταν σφαγμένοι, απαγωνισμένοι, εξαφανισμένοι. Αν κάποιος λοιπόν πιστεύει ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κουκουλοφόροι, γιατί ακούει τη λέξη από το πρωί ως το βράδυ, δεν έχει αύριο να φέρει ένα νόμο, έχουν την πλειοψηφία. Να δούμε ποιος θα γελάει. Κύριε Παπαχριστόπουλε, οφείλω να το πω αυτό, γιατί το ακούω από το πρωί στο βράδυ, κύριε Μελιγκόνη. Θα ήθελα όμως να προσπαθήσετε να περάσετε και στην άλλη όχθη του ποταμού και να μου απαντήσετε στο εξής. Αν μία μέρα μαθαίνατε ότι υπάρχει μια δικογραφία για τον Θανάση Παπαχριστόπουλο, όπου δύο άνθρωποι που δεν ξέρετε το όνομά τους, εικάζουν, εκτιμούν, υποθέτουν, ισχυρίζονται ότι τα πήρατε. Και ότι κάπου μέσα σε ένα καλοκαίρι, κάπου μέσα εκεί, μια νόμος, βαλίτσα έξω από το γραφείο σας, όχι, είχε 200 χιλιάρικα. Εσείς τα λέγατε, παιδιά, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γιατί 17 χρόνια υπάρχει ο νόμος για τους προστατευόμενους μάρτυρες. Να αλλάξει λοιπόν ο νόμος, κύριε Μελιγκόνη. Θέλω να πω, καταλαβαίνετε. Να αλλάξει ο νόμος, πόσο απλό είναι. Έχουν την πλειοψηφία, το φέρουν αύριο. Ναι. Να αλλάξουν το νόμο. Δεν τολμάνε να τον αλλάξουν. Θα συγκρουστούν με όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και με όλες τις αναπτυγμένες χώρες του πλανήτη. Ακούστε λίγο. Το ίδιο έγινε με τα δύο ονόματα, γιατί αυτή τη στιγμή τρομοκρατούνται οι δικαστές. Δημόσιοι υπάλληλοι είναι οι δικαστές. Και με από αυτούς που έχω πει χρόνια τώρα, αυτό που λέω αείμνηστος, ο Σωτήρης ο Μπάγιας έχει πεθάνει. Τρεις. Να εκλέγει το δικαστικό σώμα στον Άριο Πάγο, τρεις στο ελεκτικό συνέδριο, τρεις στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Και με αυτούς τους τρεις να διαλέγει η κυβέρνηση. Είμαι θειασότης αυτής της άποψης. Και τη συνταγματική αναθεώρηση θα το προτείνω. Μέχρι τότε όμως ισχύει άλλο πράγμα. Και λέμε το εξής. Ήταν ένα από τα χατήρια που δεν σας έκανε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, για να επιστρέψω στην προηγούμενη σύνταξη. Εγώ δεν θέλω, δεν το σχολιάζω. Ξέρετε ότι η εκτελεστική εξουσία, μιλάμε εκτελεστική, δικαστική και δεν υπάρχει διαχωρισμός. Δηλαδή το βλέπουμε αυτό το πράγμα. Εγώ θέλω να πω το εξής. Ναι. Πρόσφατα λοιπόν ο κύριος Σαμαράς ο Αντώνης, τον τιμάω και τον σέβομαι, πρώην πρωθυπουργός, μπορεί να διαφωνώ μαζί του, είπε δύο ονόματα. Το αυτονόητο έγινε. Η δικαστική. Έπρεπε οι αμελητοί να φέρουν το νόμο αυτό το πράγμα στη Βουλή και το κάνανε. Διανοήθηκε κανένας από το ΣΥΡΙΖΑ να τα βάλει με τους εισαγγελείς. Τι είναι αυτά τα πράγματα που ακούω, μηνύουν τους εισαγγελείς, μηνύουν τον έναν, μηνύουν τον άλλον. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Λειτουργεί η δημοκρατία, ξαναλέω. Ο νόμος είναι σαφής, κύριε Μελιγκόνη. Και όποιος νομίζει ότι είναι κακός νόμος, ας τον αλλάξει, έχουν την πλειοψηφία. Δεν το κάνουνε. Αυτή είναι η γνώμη μου. Στην προανακριτική εκτιμάτε ότι αφού θα λειτουργήσει κανονικά τέλος πάντων και δεν θα αναπέμψει την υπόθεση στην δικαιοσύνη, μπορεί να λυθούν κάποιες απορίες. Εγώ πιστεύω ναι. Παράδειγμα, δεν ήξερε κανείς τον, να ξέρω εγώ, δεν λέει τίποτα. Ναι. Εγώ είμαι βουλευτής και ήμουν 1,5 χρόνο σε αυτή την επιτροπή, κύριε Μελιγκόνη, και έμαθα για τα δύο έγγραφα που έχει στείλει το FBI. Ναι. Ο πολίτης δεν το έμαθε ποτέ. Θέλετε να σας πω τη γνώμη μου. Ήταν δώρο αυτό που έκανε. Δυστυχώς, η κυβέρνηση του Κυριάκου του Μητσοτάκη στο ΣΥΡΙΖΑ ήταν ένα δώρο. Θα μάθει πολλής κόσμος το έγγραφο του FBI, δηλαδή για να συνονογιόμαστε, του Υπουργείου Δικαιοσύνης των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτός θα πει FBI, γιατί κάποιοι δεν τον μπερδεύουν, νομίζουν καμιά μυστική περίεργη υπηρεσία. Έστειλε δύο έγγραφα και δίνει 7 ονόματα. Εγώ δεν θέλω να τα ξαναφέρω. Και εύχομαι το τεκμήριο της αθότητας να ισχύσει. Τι έπρεπε να κάνει τότε ο ΣΥΡΙΖΑ, να τα κρυψεί. Τι έπρεπε να κάνει του Λουπάκη. Τις φέρανε είδε ονόματα πολιτικών και ο νόμος είναι σαφής. Αμελητή τα στέλνει στη Βουλή. Αν κάποιος έχει διασύρει κάποιους πολιτικούς, είναι το άρθρο 86, κύριε Μελιγκόνη. Το άρθρο 86 δεν το νομοθέτησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ψάξτε να δείτε ποιοι νομοθετήσανε το άρθρο 86 και διασύρονται πράγματι πολιτικοί. Και διαφωνούμε και λέμε είναι κατάπτυστο και πρέπει να φύγει. Γιατί ακούω για συγγνώμες και κάτι τέτοια. Τι συγγνώμη να ζητήσω. Εγώ θεσμοθέτησα το άρθρο 86. Είναι άδικο άρθρο. Στη δικαιοσύνη κατευθείαν. Εγώ με τις άποψεις ούτε βουλευτική ασυλία ούτε τίποτα. Εγώ έχω φάει του κόσμου τις μηνύσεις, κύριε Μελιγκόνη, και σας μιλάω έτσι προσωπικά. Κάθε άνθρωπος που με αντιπαθεί μπορεί να κάνει μια μήνυση. Ναι. Προς τη μήνυση στη Βουλή, πολλές από αυτές, όλες σχεδόν, τις έβαλε στο αρχείο. Κάποιος διαφωνεί μαζί μου, κάνει μια μήνυση. Δεν ήταν κατά για να δούμε
Τον Πολάκη μπορεί να διαφωνεί μαζί του γιατί δεν σ' αρέσει ο τύπο του, δεν σ' αρέσει το μουστάκι, δεν σ' αρέσει γιατί είναι Σπαγιάνο. Αλλά δεν έκλεψε. Ναι. Δούλεψε για την υγεία mm-hmm. και συγκρούστηκε με τοπικά με τη διαπλοκή. Και έρχεται ένα υπόδικο που και αυτού του εύχομαι, ο κύριο Πουλή, και τον μηνύει για σκοφαντική διαφήμιση. Με 4 κακουργήματα στην πλάτη και 2 πλημελήματα. Μάλιστα. Και αντί να μπει στο αρχείο η Βουλή, σύρεται μια ολόκληρη παράταξη mm-hmm. με ιστορία και θετικό έργο, κύριε Μελιγκόνη. Εγώ δεν τα ισοπεδώνω όλα. Και ζητάει την άρση τη ασυλία. Πράγματα που για μένα θα πρέπει, γιατί όλοι όσο υπηρετούμε στα 4 χρόνια, εγώ 4,5 χρόνια βουλευτής είμαι. Έχουμε αντιπάθειες, κύριε Μελιγκόνη. Δεν μας. Κάποιοι δεν ναι. αρέσουμε. Δεν κάνουμε. Τι θα γίνει με αυτή την ιστορία. Και αυτό νομίζω είναι ένα σημείο που πρέπει να το προσέξει. Μάλιστα. Η αναθεώρηση του συντάγματος. Κύριε Παπαχριστόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ για την έντονη κουβέντα που είχαμε όπως πάντα. Εξάλλου ενδιαφέρουσα όμως, θέλω να ελπίζω. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Κύριε Μελιγκόνη, θέλω ακόμα να πω 2 πράγματα. Είναι λάθος αυτό που έκανε η κυβέρνηση με το ΚΕΘΕΑ. Είναι μεγάλο λάθος και πρέπει να το διορθώσει πάρα αυτά και γρήγορα. Είναι πολύ μεγάλο λάθος και δεν πιστεύω ότι πραγματικά ναι. ήταν μια επιπόλαιη κίνηση mm-hmm. που θυμηθείτε τι σας λέω. Είναι μια ιστορία μεγάλη το ΚΕΘΕΑ. Δεν χρειάζεται να πω εγώ τώρα, ούτε θέλω να σας φάω το χρόνο. Επειδή και θέλω... είναι μεγάλη κουβέντα, δεσμεύομαι να την κάνουμε. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Και γιατί αυτούς τους ανθρώπους ναι. τους ξέρω από κοντά και θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Είναι ιστορικές αυτές οι 8 μέρες που ζούμε. Για πρώτη φορά υπάρχει στην Ελλάδα καύση νεκρών στη Ριτσόνα. Να το μάθει ο κόσμος. Είναι η μοναδική χώρα σε όλη την Ευρώπη που δεν είχε αυτό το πράγμα. Και ενώ έχει νομοθετηθεί, και εγώ δεν διστάζω να σας πω, επί Αντρέα Παπαντρέου έγινε αυτό, έτσι. Ναι. Μα λέμε του στραβού το δίκιο. Αλλά τι απίστευτα εμπόδια για το αυτονόητο, κύριε. Ναι. Και είναι κάτι καλό. Να είστε καλά, κύριε Παπαχριστόπουλο. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εσείς, πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Κύριε...